Ας κρατήσουμε το επίπεδο που είχαμε μέχρι πριν από 5 λεπτά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Όχι, όχι κυρίες και κύριοι, όχι τέτοια πράγματα. Όχι οι φωνές. Εδώ είναι κοινοβούλιο. Και θέλει ευπρέπεια και δυνατότητα ελεύθερης έκφρασης. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Κύριος Γκλοβέρδος έχει το λόγο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Διεξήχθη μέχρι τώρα άψογα η συζήτηση. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Όχι. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, καταψηφίζοντας τις προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης, κάνω μια επιλογή στο σύντομο χρόνο που διαθέτω δύο θεμάτων, δύο πολύ σοβαρών κατά τη γνώμη μου θεμάτων, για να προσδιορίσω με πιο συγκεκριμένο τρόπο τη στάση μου. Το πρώτο έχει να κάνει με το μεγάλο ζήτημα της ανάγκης να αλλάξει το κράτος. Ομολογείται από όλες τις πλευρές του Κοινοβουλίου η αδυναμία του μεταπολιτευτικού κράτους να κάνει τη δουλειά του, να προστατεύσει τον πολίτη, να λειτουργήσει υπέρ των συμφερόντων του. Στην προεκλογική περίοδο ζήσαμε την κατάρρευση του κράτους αυτού. Ζήσαμε την πλήρη κατάρρευση του κράτους αυτού όταν αδυνατούσε να προστατεύσει την ίδια τη ζωή των Ελλήνων, αδυνατούσε να προστατεύσει τον περιβαλλοντικό πλούτο της χώρας και η αδυναμία αυτή επιχειρήθηκε να καλυφθεί με απαξιωτικές για τη δημοκρατία μεθόδους που ζήσαμε στα τέλη του Αυγούστου του 2007. Το θέμα απεικονίστηκε με τον πιο τραγικό τρόπο εκείνες τις μέρες. Δεν είναι όμως δυστυχώς για μας μόνο αυτό. Είναι το γενικότερο πρόβλημα που έχει ο κρατικός μηχανισμός στη χώρα, το διοικητικό μας σύστημα, να βοηθήσει τον πολίτη. Να βοηθήσει τη χώρα όταν συναλλάσσεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση με τους εταίρους της. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, το μεταπολιτευτικό κράτος έχει οριστικά αποτύχει. 3,5 χρόνια τώρα δεν έγιναν οι προσπάθειες που έπρεπε να γίνουν στην κατεύθυνση που η κυβέρνηση του 2004 τουλάχιστον είχε υποσχεθεί. Φτάσαμε σε ένα σημείο να θυμόμαστε ως τελευταία παρέμβαση ελληνικών κυβερνήσεων για το κράτος τα κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών. Ένα πολύ σοβαρό θεσμό, ο οποίος λειτουργεί ακόμα ευτυχώς διευκολύνοντας τους Έλληνες πολίτες. Όμως έχουμε ευθύνη και έχει πολύ μεγάλη ευθύνη η κυβέρνηση Καραμανλή, γιατί δεν συνέχισε. Γιατί άφησε το κράτος σε πολύ χειρότερη θέση σε σχέση με ένα πάρα πολύ σοβαρό τομέα που πρέπει οπωσδήποτε να μπει κάποια στιγμή μπροστά. Το κράτος εκεί όπου διαθέτει την ευχέρεια, κυρίες και κύριοι βουλευτές, να απαντάει στον πολίτη αρνητικά ή θετικά σε ένα αίτημά του. Σε ένα νόμιμο αίτημά του. Δύο σημεία εν είδη παραδείγματος θα αναφέρω, γιατί πιστεύω ότι αποδίδουν με πάρα πολύ σοβαρό τρόπο τα όσα επιχειρώ να υποστηρίξω. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, η κυβέρνηση Σιμίτη είχε κάνει μεγάλη προσπάθεια που δεν τελεσφόρησε να επιλύσει το πρόβλημα της λειτουργίας του κρατικού μηχανισμού απέναντι σε μια πολύ ευαίσθητη κοινωνική κατηγορία, τους συνταξιούχους που είχαν την ατυχία να έχουν ασκήσει αρκετά επαγγέλματα στη ζωή τους και να πρέπει μέσα από τους μηχανισμούς της διαδοχικής ασφάλισης να πάρουν κάποια στιγμή γρήγορα τη σύνταξή τους. Υποσχεθήκαμε και δεν το κάναμε. Κέρδισε τις εκλογές το 2004 μια κυβέρνηση που υποσχόταν προκαταβολή στον συνταξιούχο εν ώψη της τελικής ρύθμισης του πολύπλοκου γραφειοκρατικού του θέματος από το κράτος. Προκαταβολή αμέσως και τελική λογαριασμή στη συνέχεια. Πέρασαν 3,5 χρόνια. Αυτό δεν κατέστη δυνατό να ολοκληρωθεί. Πέρασαν 3,5 χρόνια με μια κυβέρνηση που επικέντρωσε υποτίθεται στα ζητούμενα του Έλληνα πολίτη, αλλά δεν κατάφερε να αποδώσει έργο. Είναι ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα για την ανάγκη κάποιων διευθετήσεων για τις οποίες ο πολίτης δεν φταίει σε τίποτα και ο απολογισμός είναι μηδενικός. Είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα για να το ξεπερνάμε χωρίς να του δίνουμε σημασία. Δεύτερο πρακτικό παράδειγμα μιας κρατικής μηχανής που όχι μόνο δεν βοηθάει, αλλά συντρίβει και ταλαιπωρεί τους ανθρώπους όταν κάτι τη ζητούν. Καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος,
Καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος που πολλές φορές είναι λύση, είναι καταφύγιο για εργαζόμενους που απολύονται σε όριμη ηλικία και είναι ανεπιθύμητοι εργαζόμενοι για τις επιχειρήσεις και κάνουν μια προσπάθεια. Λειτουργούν για αυτούς κοινοτικά προγράμματα. Παραμένει ίδιος ο απίστευτος όγκος των εγγράφων που απαιτούνται για να πει το κράτος ναι ή όχι. Εγγράφων άχρηστων στις περισσότερες περιπτώσεις. Είναι όμως απαιτήσεις χρονοβόρες για να υλοποιηθούν. Και συνεχίζουν να εμπλέκονται όλοι οι φορείς του δημοσίου. Από το Υπουργείο Πολιτισμού, τον Δήμο, τον εκάστοτε αρμόδιο Δήμο, την αστυνομία κτλ. Χρόνος για να διεκπεραιωθεί αυτή η υπόθεση συνήθως άνω των 6 μηνών. Άνω των 6 μηνών, που για έναν άνθρωπο που επιχειρεί να κάνει ένα ξεκίνημα στη ζωή του είναι χρόνος θανατηφόρος. Είναι χρόνος που καλείται να πληρώνει ενίκεια, να αντιμετωπίζει προβλήματα, να μην έχει εργασία. Αποτέλεσμα, κυρίες και κύριοι βουλευτές, μηδενικό. 2 παραδείγματα στο λίγο χρόνο που έχω από τα εκατοντάδες χαρακτηριστικά για τον Έλληνα πολίτη που δείχνουν την αδυναμία σας. Την αδυναμία να κάνετε κάτι συγκεκριμένο. Και ο Πρωθυπουργός με αυτή την κατάσταση απέναντί του αφιερώνει στις προγραμματικές του δηλώσεις μισή σελίδα, μιλώντας από τα πάνω. Μιλώντας για θέματα τα οποία κανείς δεν καταλαβαίνει παρά μόνο ως υπεκφυγές ή ως προσχήματα για κάτι που δεν έγινε και δυστυχώς δεν θα γίνει. Εάν συνεχίσουμε έτσι, οι επόμενες εκλογές, όποτε και αν γίνουν αυτές, θα είναι εκλογές που θα διεξάγονται σε γενικευμένη απαξία για όλο το πολιτικό σύστημα, αλλά με ευθύνη δική σας. Δεν έχω χρόνο. Το δεύτερο θέμα μου είναι επίσης πάρα πολύ σοβαρό. Με 2 λέξεις θα προσπαθήσω να το αποδώσω. Δεν ιδρύσατε Υπουργείου Περιβάλλοντος, σας το λένε όλες οι πτέρυγες της Βουλής, το λένε οι υπουργοί και της κυβέρνησης αυτής και της προηγούμενης, σας το λέει ο κύριος Δήμας κάθε μέρα, δεν ακούτε. Έχετε κλείσει τα αυτιά σας και δεν ακούτε. Κανείς δεν έχει καταλάβει γιατί, πάντως δεν ακούτε. Θα μου πείτε τι χρειάζεται αυτό. Δεν θα πω πολλά, ούτε χρόνο έχω, ούτε έχει και καμία σημασία σήμερα. Θα πω μόνο ένα παράδειγμα πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, η Ελλάδα το Μάρτιο του 2007 συμφώνησε με τους εταίρους του στην Ευρωπαϊκή Ένωση να εφαρμοστεί ένα πολύ φιλόδοξο πρόγραμμα μέχρι το 2020 για την προσφυγή στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, για την μείωση των αερίων του θερμοκηπίου. Τελειώνω. Ασφικτικά τα χρονικά περιθώρια, κύριε Πρόεδρε. Για την χρήση βιοκαυσίμων. Αυτό το εθνικό πρόγραμμα τον Μάιο-Ιούνιο, κύριοι Υπουργοί, τα 4 τότε κόμματα της Βουλής δηλώναμε άγνοια για την ύπαρξή του. Δεν ξέρουμε αν υπάρχει. Έκλεισε η Βουλή αυτή και κανείς μας δεν γνωρίζει αν υπάρχει αυτό το πρόγραμμα και αν υλοποιείται. Είναι ώρα να τελειώνουμε με αυτά. Είναι ώρα να ξέρουμε τι ακριβώς έχετε στοχεύσει. Κάθε μήνας που περνάει είναι πολύτιμος. Είναι ώρα και η Βουλή αλλά και ειδικά η Επιτροπή Περιβάλλοντος να ξέρουν τι είναι αυτό που η Ελλάδα επιδιώκει και με ποιον τρόπο μπορούμε και προσπαθούμε να το επιτύχουμε. Πάρα πολύ. Κλείνω με το εξής. Έχετε, ως προς τα θέματα τουλάχιστον που ανέφερα, δεν έχουμε άλλα χρονικά περιθώρια. Έχετε μια ευκαιρία, τέλειωσα κύριε Πρόεδρε. Όχι, τελειώστε. Στις προγραμματικές δηλώσεις η ευκαιρία αυτή χάθηκε. Θα δούμε στον επόμενο χρόνο αν υπάρχει κάποια ελπίδα, κάτι τουλάχιστον να κάνετε στην κατεύθυνση που συμφέρει τους Έλληνες πολίτες. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Ο Υπουργός Επικρατείας κ. Χρυσόπουλος έχει το λόγο. Είναι 20 λεπτά με την παράκληση να μιλήσετε λιγότερο, γιατί είναι σφιχτικά τα χρονικά περιθώρια, κύριε Υπουργέ. Θα προσπαθήσω, κύριε Πρόεδρε. Γιατί δώσαμε τη δυνατότητα να μιλήσουν και άλλοι βουλευτές γι' αυτό.